Καλημέρα σας. Καλημέρα σας. Ο κύριος Αποστόλη. Ναι. Παίρνω τηλέφωνο από την Ελλάς Online. Ωραία. Με ακούτε? Ναι. Η μόνη εταιρεία που καταργεί το πάγιο του ΟΤΕ. Εσείς αν επιτρέπετε πόσο πληρώνετε το δίμηνο τηλέφωνο? 54 ευρώ. 54 ευρώ πληρώνετε το μήνα. Κερατσιάτικα. Μη σας πω για τη ΔΕΗ. Εκεί μπορείτε να μου κάνετε κάτι. Όχι, 50 ευρώ. 50 ευρώ για το Δήμο και την ΕΡΤ. Αν έχεις το Θεό σου. Που ΕΡΤ κάθε πότε βλέπεις ή στο Δήμο κάθε πότε πας. Ποτέ. Μήπως σπάσει η λάμπα και έρθει και την αλλάξεις. Κατά. Η λακκούβα εκεί είναι. Έχετε δίκιο. Έχω δει, δεν το ξέρω. Και έρχεσαι τώρα εσύ να μου πεις ότι μου μειώνεις το πάγιο στον ΟΤΕ. Στη ΔΕΗ να μου το μειώσεις. Τι να σας πω, εγώ είμαι της Ελλάς Online. Καλά κάνετε κι εσείς, δεν λέω. Αυτή η Ελλάς Online του Κόκαλη δεν είναι? Ναι. Α, κατάλαβα. Εντάξει, Ολυμπιακός είμαι κι εγώ. Μιας και θα μου γλιτώσετε το πάγιο, μήπως να βγάζαμε ένα διαρκείας? Δεν ξέρω τι να σας πω. Ναι. Τι να σας πω. Τέλος πάντων. Ερεστέ. Είναι αλήθεια ότι ο Κόκαλης είναι κατάσκοπος, λέγανε διάφορα. Τι να σας πω, κύριε, δεν ξέρω. Δεν ξέρετε, πάτε και δουλεύετε όμως τον Κόκαλη. Τέλος πάντων. Εσάς αφεντικός είναι ο Σοκράτης ή ο Πέτρος? Εγώ αυτή τη στιγμή δουλεύω στην Πάτρα. Στην Πάτρα. Ναι. Πασόκ. Όχι, κάτι. Τι όχι, είστε στην Πάτρα και δεν είστε Πασόκ, τι να το κάνω, να πάτε να μείνετε αλλού. Πήγατε στις Σέρρες. Λοιπόν, ενδιαφέρεστε να σας ενημερώσω. Παρακαλώ, πείτε μου. Λοιπόν, με την Ελλάς Online πληρώνετε 29 ευρώ το μήνα. Τι με περάσατε, κυρία μου, 29 ευρώ το μήνα? Περισσεύουνε 17% οι κάρτες κάθε μήνα. Δεν λέει να το κατεβάσουνε, κυρία, άμα είσαι ένα εξάμηνο συνεπής, το κατεβάζουνε, σκατά. Τι να σας πω, Τι να σας πω, το ξέρω, εγώ το βλέπω. Θέλετε να σας ενημερώσω? Ναι, για πείτε μου. Λοιπόν, 29 ευρώ το μήνα, χωρίς το πάγιο του ΟΤΕ. Ναι. Απεριόριστες κλήσεις, αστικές, υπεραστικές. Εξωτερικό με ενδιαφέρει για εξωτερικό, διεθνείς κλήσεις. 26 χώρες στο εξωτερικό, συν Καναδά, Αυστραλία, Αμερική. Ουαγκαντούγκου. Δεν την ξέρω αυτή την χώρα, δεν υπάρχει. Με σκοτώνετε. 1 ευρώ και... Με σκοτώνετε γιατί έχω φιούς εκεί, έχω φιούς. Αυτός ο μήνας θα είναι δωρεάν και ο άλλος μήνας θα πληρώσετε μόνο 8 ευρώ. Τι είναι 8 ευρώ, κυρία μου? 8 ευρώ τρώμε όλο το μήνα, 8 ευρώ θα πληρώσω για το τηλέφωνο. Τι είμαστε, τι μας περάσατε? Λοιπόν, ευχαριστώ πολύ, γεια σας.